Ο Ολυμπιακός συνεχίζει να κινείται στην αγορά προκειμένου να ενισχυθεί εν ώψη της νέας σεζόν και συγκεκριμένα στη μεσοπεθετική του γραμμή. Ένας από τους στόχους που προέκυψαν ότι βρίσκονται στο ερυθρόλευκο ραντάρ είναι ο Ιβάν Μπρίνιτς. Σύμφωνα με πληροφορίες από τη Σλοβενία, οι οποίες αναφέρθηκαν στο Sport FM, ο Ολυμπιακός δείχνει διατεθειμένος να δώσει 1,5 εκατομμύριο ευρώ για την απόκτηση του Μπρίνιτς από τη Maribor. Ο λόγος για τον 22χρονο εξτρέμ, ο οποίος την περσινή σεζόν ολοκλήρωσε με 8 γκολ και 13 assist, ενώ φέτος έχει ξεκινήσει πολύ δυνατά με 2 γκολ και 2 assist σε 5 παιχνίδια. Ο Μπρίνιτς αποτελεί στέλεχος εθνικής ελπίδων της Κροατίας, ενώ αρέσκεται, όντας ως δεξιοπόδαρος, να αγωνίζεται με ανάποδο πόδι, δηλαδή στα αριστερά. Ο Χένρι Ονιεκούρου αποτελεί διακαή πόθο για πολλές ομάδες και φαίνεται πως τον έχουν βάλει στο μάτι και από τη Σαουδική Αραβία, προσφέροντάς του ένα αναπενάληπτο συμβόλαιο για να μετακομίσει στην Αλφάγια. Ο Νιγηριανός εξτρέμ πραγματοποίησε μια πολύ καλή σεζόν στην Τουρκία με τη φανέλα της Αδάνα Ντέρμισπορ, με τη μορφή δανεισμού από τον Ολυμπιακό και το καλοκαίρι κατέθεσε πρόταση στους Πειραιώτες για να τον κρατήσει με κανονική μεταγραφή στο ρόστερ της. Οι δύο ομάδες τα βρήκαν και ο Ονιεκούρου έμεινε στην Τουρκία. Όμως δύο μήνες μετά έχει προσελκύσει την Αλφάγια, που φέρεται να έχει καταθέσει πρόταση που ξεπερνά τα 4 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο για 2 χρόνια, ενώ δίνει και εξαιρετικά χρήματα στους Τούρκους.